Κολυσιδάκης πρώτου Τζόνσον. Ο Καπουράνης έχασε την κόντρα του Στυλιανόπουλου και τώρα ο Τζόνσον κάνει ένα δυνατό σύρτο, αλλά άστοχο σουτ. Δέδες ελέγχει τη φάση ο Γεωργιάδης, έκανε το λάθος, δεν σίγουρευσε την πάσα του προς τον Βάτζικ. Βρέθηκε στο έδαφος ο Τζόνσον, συνέχεια στο παιχνίδι, δεν συνέβη τίποτα. Ο Γεωργιάδης του Χαράλαμπου στο κόρνερ. Μπάλα φτάνει στον Καπουράνη που έχει καλό αριστερό, το σουτ ήταν καλό, πήγαινε μέσα, μπάλα βρήκε το πόδι του Πλέτσα, είναι κόρνερ. Ανοίγει το αριστερό Βαζέχα. Ωραία παλιά του Λαγωνικάκη στο Γεωργιάδη του Χαράλαμπου. Είναι πολύ κοντά στον κόλλο Παναθηναϊκός, στο έδαφος Γεωργιάδης. Τεβεκέλης αφήνει την φάση να εξελιχθεί χωρίς σφύριγμα. Θεώρησε ότι ο Γεωργιάδης ο μικρός έπεσε μόνος του. Μπορέλη έχει χώρο για το σουτ Αργεντινός και για πάσα στον Γεωργιάδη του Χαράλαμπου που είναι σε καλή θέση. Έβαλε την κόντρα την κρίσιμη στιγμή ο Ντούντου. Επιμένει ο Δραμινός και στην εξέλιξη της φάσης πέφτει σε επιθετικό φάουλ. Αφήνει και καλά κάνει ο Τεβεκέλης, μια και οι Καλαματιανοί επιτίθενται. Οι δύο Γεωργιάδηδες στα πλάγια. Ο μικρός πέρασε τον Τεγγελίδη. Σέντρα καλή για τον Βαζέχα, κόρνερ από τον Δέδε. Για να δούμε τώρα την προσπάθεια των πρασίνων. Τεγγελίδης την σταμάτησε. Σταμάτησε την προσπάθεια του Μπορέλη συγκεκριμένα. Απέφυγε ο Χάγκαν το Γεωργιάδη του Σάβα. Λιμπερόπουλος έχει χώρο για το σουτ. Καλό σουτ πάνω από τα δοκάρια του Βάτζα. 0-0. Ο Μπορέλη χτυπά το φάουλ. Βγαίνει ο Κοψαχίλης. Η μπάλα δεν έφτασε στο Βαζέχα που έκανε λάθος τώρα, αλλά πρόλαβε να κλέψει την μπάλα από τα πόδια του Βαζέχα. Στο μεταξύ όμως ο Τεβεκέλης έχει δώσει πέναλτι και δείχνει και κίτρινη κάρτα στον Κοψαχίλη. Ο Θεσσαλονικός διαιτητής την ήθη τους Καλαματιανούς στα 11 μέτρα, θεωρώντας ότι στην προσπάθειά του να διορθώσει το λάθος του, ο τερματοφύλακας της Καλαμάτας έπιασε το πόδι του Βαζέχα που ήταν έτοιμος να σκοράρει. Από τουλάχιστον εκτελεστής του πέναλτι απέναντι στον Κοψαχίλη. Η μπάλα στα δίχτυα, ο Παναθηναϊκός ανοίγει το σκορ στο 53ο λεπτό, 0-1. Σέντρα του Λαγωνικάκη με μία με τα αριστερό. Βαζέχα έχει στην κεφαλή, ο Μπορέλη έχει την μπάλα στο καλό πόδι το δεξί. Το σούτ είναι καλό. Ο Κοψαχίλης με υπερένταση πέταξε την μπάλα κόρνερ. Ένα ωραίο σούτ του Αργεντινού και μια εξίσου ωραία επέμβαση από τον αντίπαλο τερματοφύλακα. Η φάση αυτή λίγο πριν από τη συμπλήρωση μιας ώρας παιχνιδιού. Μια καθυστέρηση για την θέση του τείχους. Τώρα ο Μπελά κάνει το σούτ. Η μπάλα κοντράρει. Νέο σούτ του Μπελά. Η μπάλα βρήκε στο σώμα του Γεωργιάδη. Συνέχεια στο παιχνίδι. Δεν σφίριξε ο Τεβεκέλης. Διαμαρτύρονται πάντως έντονα οι Καλαματιανοί. Πέρασε ο Αποστολάκης. Μπήκε στην περιοχή, βρέθηκε στο έδαφος από το μαρκάρισμα του Πλέτσα. Συνέχεια στο παιχνίδι. Τζόνσον. Λιμπερόπουλος. Σε καλή θέση ο Λιμπερόπουλος. Κοντά στην ισοφάριση Καλαμάτα. Αποτελεσματικό το τάκλινγκ του Καλιτζάκη. Παρά τις φωνές δεν υπήρχε παραμικρή περίπτωση. Πέναλτι. Το 0-1 παραμένει. Για προφορά από το 53 με τον γκολ πέναλτι του Στράτο Αποστολάκη. Φάουλ σε καλή θέση για τον Παναθηναϊκό. Ο Λαγωνικάκης και ο Γεωργιάδης του Σάβα. Λαγωνικάκης τελικά έξω και επέμβαση του Κοψαχίλη σε κόρνερ. Σε εξέλιξη επίθεση της Καλαμάτας από τα πλάγια. Είναι ο Χάγκαν που στρώνει στον Μπλέτσα. Το σούτ είναι καλό, πέφτει ο Βάτζικ. Ο Βαζέχα σουτάρει, ο Κοψαχίλης πέταξε την μπάλα κόρνερ. Μπελά. Σέντρα με εξωτερικό φάλτσο. Η μπάλα στον Μπλέτσα που έχασε στον Τσούμπα που έχασε το κοντρόλ. Ο Βίλης σεντράρει. Καλή σέντρα, διώχνει ο Βάτζικ και ολοκληρώνει ο Δόνης.